Συμπολίτες μου και συνέλληνές μου, συμπατριώτες μου, νικήσαμε. Ο κύβος έχει ρηχθεί πραγματικά και δεν μπορεί τίποτα να αλλάξει. Ο ελληνικός λαός κέρδισε και η εξουσία ανήκει πλέον σε αυτόν. Δεν θα επισέλθω σε αυτό εδώ το βίντεο να εξηγήσω πώς έχει γίνει αυτό, διότι ο στόχος μου πραγματικά είναι να ενημερώσω το εξής. Η Χάγια απάντησε. Και η απάντησή της, ασχέτως πώς προσπάθησε να την επικοινωνήσει, είναι η εξής. Κάθομαι στο ίδιο τραπέζι με εσένα Έλληνα πολίτη για να συζητήσω και να μου δείξεις και να μου αποδείξεις ότι πραγματικά οι κυβερνήσεις σου εγκληματούν στο πρόσωπό σου κατά της ανθρωπότητας. Οι κυβερνήσεις σου γενοκτονούν απέναντί σου. Άρα, στην πραγματικότητα είναι θέμα δικό μας και όπως θα σας δοθούν οι σωστές υποδείξεις και οδηγίες μέσα στην εβδομάδα, πραγματικά να πετύχουμε και τύπης αυτό που ουσιαστικά έχουμε πετύχει εδώ και 3 χρόνια στον δρόμο, στην πλατεία, στο σπίτι μας, στον καναπέ μας, βασικά στη στάση μας απέναντι σε αυτές τις κατοχικές κυβερνήσεις που τους έχουμε πρωτοφωνάξει ένα όχι. Άρα, τι σημαίνει αυτό? Σημαίνει ότι από την ώρα που μπορεί να γίνει πάρα πολύ γρήγορα μέσα σε ένα μήνα, εμείς, ο ελληνικός λαός, ενώπιον της διεθνούς κοινότητας, αλλά και ενώπιον του κυρίαρχου ελληνικού λαού, που είναι ο πιο σημαντικός για μας, γιατί εμείς είμαστε οι δυνατοί για τον εαυτό μας, θα έχουμε αποδείξει ότι αυτές οι κυβερνήσεις και οι συνεργάτες τους, είτε είναι παλαιότερες κυβερνήσεις, είτε είναι αλλοδαποί και εγχώριοι παράγοντες, είναι εγκληματίες, το οποίο σημαίνει ότι όλες τους οι πράξεις είναι άκυρες. Ελληνικέ λαέ, ποιες διαπραγματεύσεις, ποιες συνθήκες, ποιες συμφωνίες, ποια νομίσματα. Από την ώρα που είναι προϊόντα εγκληματικών πράξεων, τα οποία ουδέποτε έχει επικυρώσει ο ελληνικός λαός, γιατί ουδέποτε είχε σωστή ενημέρωση, σαφή γνώμη και γνώση επί αυτού του θέματος, στην πραγματικότητα δεν ισχύουν. Καταλαβαίνετε, συνέλληνές μου, ότι αυτή τη στιγμή η ανθρωπότητα θα στρέψει μέσα στον επόμενο μήνα τα βλέμματά της πάνω μας, διότι εμείς πλέον θα είμαστε ο ρυθμιστικός παράγοντας που θα πούμε τι είναι αυτό που θα ισχύσει στη μεταπολεμική Ευρώπη και τι όχι. Αυτά θα αναλυθούν σε συγκεκριμένα άρθρα, τα οποία, οδηγίες, τα οποία θα πρέπει να ενημερώσουν τον ελληνικό λαό, αλλά επίσης και τους ξένους φίλοι απροσκύμενους λαούς, οι οποίοι και αυτοί υπόκεινται αυτές τις συνέπειες, για το τι ακριβώς θα πρέπει να κάνουμε και πώς να κινηθούμε για να έρθει πλέον η εξουσία των λαών στα χέρια των ίδιων των λαών. Άρα, ελληνικέ λαέ, καμία κυβέρνηση, κανένας διαπραγματευτής, τίποτα δεν μπορεί να σου δώσει αυτό που κέρδισες μόνος σου. Στην πραγματικότητα, έχεις στα χέρια σου το κλειδί για να μπορέσεις να διαπραγματευτείς μόνος σου την περιουσία σου, αναδρομικά, αλλά επίσης και τη σημερινή και τη μελλοντική, έχεις στα χέρια σου το κλειδί για να πατάξεις και να τιμωρήσεις όποιον σε ταλαιπώρησε, όποιον προσπάθησε να σε εξουθενώσει, να σε εξολοθρεύσει και να σε ξεγελάσει, έχεις τη δυνατότητα να φτιάξεις τη νέα Ελλάδα. Το δεύτερο και πολύ πιο σημαντικό από αυτό είναι αυτό το οποίο πραγματικά μέχρι στιγμής ως λαός δεν έχουμε μπορέσει να το δαμάσουμε και να το ελέγξουμε. Να μην αφήσουμε σε αυτή τη στιγμή που έχουμε νικήσει και που έχει συμβεί πολλές φορές στην ιστορία μας, το 1943 που εμείς είχαμε απελευθερώσει το μεγαλύτερο μέρος της Ελλάδος, το οποίο όμως ουδέποτε αυτό δημοσιοποιήθηκε σε σημείο που να γίνει συνείδηση και φάνηκε ότι μας απελευθέρωσαν οι σύμμαχοι σε εισαγωγικά, το 1973 που στο Πολυτεχνείο στην πραγματικότητα ο ελληνικός λαός έριξε τη Χούντα και πάλι έγινε μια καθυστέρηση, όπως γίνεται και τώρα, για να μας πούν ότι ήρθε να μας απελευθερώσει με το αεροπλάνο και μόνος του, ο απομηχανής θεός, προδότης, μεγαλοπροδότης Κωνσταντίνος Καραμαλής ο Α. Και τώρα, που στην πραγματικότητα ο ελληνικός λαός έχει εκθρονήσει τον Παπανδρέο από τους πρώτους 3 μήνες που ανέλαβε την κυβέρνησή του και στην ουσία καθυστερεί, φέρνοντας συμμάχους, φέρνοντας συνεργάτες, χρησιμοποιώντας προδότες,
για να μπορέσει να καθυστερήσει, ούτως ώστε να εγκαθιδρυθεί μία τύπης απελευθερωτική, μεταπολιτευτική ή οτιδήποτε άλλο εξυγχρονιστική, μεταρρυθμιστική κυβέρνηση εισαγωγικά, που θα είναι η ίδια με άλλα ρούχα. Θα εξηγηθεί εν εκτάσει και θα δοθούν πραγματικά και ονόματα, αλλά επίσης και φωτογραφικές αποτυπώσεις, πώς γίνεται αυτό και ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι, ενώ όλα αυτά τα χρόνια, όλες τις δεκαετίες, αλλά και τα τελευταία χρόνια, ζούσαν από αυτό το καθεστώς, το στήριζαν και στην πραγματικότητα το βοηθούσαν να μας κρατάει δέσμιο και σε άγνοια, τώρα έρχονται προσπαθώντας να μας δείξουν ότι αυτοί θα μας φέρουν την απελευθέρωση που ήδη εμείς την έχουμε κερδίσει για τη χώρα μας. Ο λόγος. Δεν θα ξαναεπιτρέψουμε σε δικηγορίσκους και δικαστικούς, οι οποίοι είναι προδότες, διότι γνωρίζαν τους νόμους από πριν και θα μπορούσαν να τους είχαν εμποδίσει εν τη γενέση τους βάσει του συντάγματος και των ανθρωπίνων δικαιωμάτων, να έρθουν κατόπιν εορτής, αφού έχουν πραγματικά αφήσει τον ελληνικό λαό να πεθάνει, να εξαθλιωθεί, να του κλαπούν η περιουσία του, η ιδιωτική και η δημόσια, να έρθουν να μας πούν ότι τελικά κατάλαβαν ή αποφάσισαν να εμποδίσουν αναδρομικά κάποιους προδότες. Και στην πραγματικότητα, τι θέλουν να κάνουν με αυτό, να κάνουν μία πάλι κακοδικία, όπου ο λαός θα είναι ο θεατής, όπως έγινε με την κακοδικία της Χούντας, η οποία είναι άκυρη, διότι ουδέποτε στην πραγματικότητα βάσει των νόμων δεν μπόρεσε αυτή η δίκη να είναι έγκυρη για πολλούς λόγους, όπως και άλλες δίκες που έχουν γίνει και οι οποίες βέβαια θα ξαναεπαναληφθούν μπροστά στον ελληνικό λαό, από τον ελληνικό λαό και για τον ελληνικό λαό. Αυτό λοιπόν το οποίο θέλω να σας πω είναι, έχουμε κερδίσει, η εξουσία είναι στα χέρια μας, συνειδητοποιήστε το, να το συνειδητοποιήσουμε όλοι μας και να μην αφήσουμε κανένα να μας την πάρει. Γιατί θα πρέπει κάποιος με ένα δίπλωμα της δεκάρας, διότι στην πραγματικότητα αυτά τα διπλώματα δίνονται στους ημέτερους χωρίς καν να παρακολουθήσουν τα μαθήματά τους ή χωρίς να έχουν πραγματικό αντικείμενο, να έρθει και να αποφασίσει για σένα, μπερδεύοντάς σε δικολαβικές νομοθεσίες παράνομες, οι οποίες δεν ισχύουν. Αυτό που θα πρέπει να ισχύσει είναι στην πραγματικότητα τα ανθρώπινα δικαιώματα. Καμία παραγραφή. Τίποτα, καμία βασικά, κανένα νομικό τερετύπη, το οποίο στο τυπικό θα πνίξει την ουσία. Ο λαός είναι εδώ και θα αποφασίσει ο ίδιος τι είναι αυτό το οποίο θα πρέπει να μην παραγραφεί και τι είναι αυτό το οποίο θα πρέπει πραγματικά να εκδικαστεί, να τιμωρηθεί και να αποδοθεί δικαιοσύνη. Κανένας δικαστικός δεν είναι σε θέση να το κάνει αυτό, έχουν όλοι εκπέσει με απιστία από το αξίωμά τους. Κανένας δικηγόρος, διότι ήταν συνεργάτες του καθεστώτος. Κανένας οικονομολόγος, διότι ξέραν τι γινότανε. Κανένας πολιτικός, κανένας κομματάρχης, κανένας συνδικαλιστής, κανένας από αυτούς οι οποίοι στην πραγματικότητα βοηθούσαν το καθεστώς με τρέφεται τις άκρες μας. Ζήτω ο ελληνικός λαός, μόνο ο Έλληνας πολίτης. Εσύ, εγώ, όλοι μας. Εμείς θα αποφασίζουμε για την τύχη μας. Και εμείς είμαστε αυτοί οι οποίοι πάντα στηρίζαμε τη χώρα και οι οποίοι θα την ξαναφτιάξουμε. Η καινούργια Ελλάδα έχει ξεκινήσει. Ζήτω ο ελληνικός